Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Lia Cooks. Πάμε να κάνουμε σάλτσα κιμά για ζυμαρικά ή μουσακά. Σε μια κατσαρόλα βάζουμε μέσα ελαιόλαδο και μόλις ζεσταθεί καλά προσθέτουμε μέσα το κιμά. Τα ακριβή υλικά της συνταγής θα τα βρείτε σε link κάτω στο κουτί περιγραφής. Απλώνουμε καλά το κιμά να πάει παντού και μόλις απορροφήσει και τα υγρά που θα βγάλει και αρχίσει το τσιγάρισμα, προσθέτουμε μέσα το κρεμμύδι μας ψιλοκομμένο, το σκόρδο, αφήνουμε να μαραθούνε, αν σας αρέσει η συνταγή κάντε like, αφήστε μου και τα σχόλιά σας. Βάζουμε μέσα φρεσκοτριμμένο μοσχοκάριδο, χυμό ντομάτας, μπορούμε να βάλουμε και φρέσκια ντομάτα, ανακατεύουμε, προσθέτουμε τόσο νερό όσο να σκεπαστεί ο κιμάς, ρίχνουμε μέσα μία κοφτή κουταλιά ζάχαρη, μία γεμάτη κουταλιά σκόνη λαχανικών, αν δεν έχουμε μπορούμε να βάλουμε κύβο. Επειδή βάζω τη σκόνη λαχανικών δεν θα προσθέσω αλάτι, εσείς δοκιμάστε. Ρίγανη και πιπέρι. Σκεπάζουμε και αφήνουμε να βράσει για 1/4 με 20 λεπτά. Η σάλτσα κιμά είναι έτοιμη. Μπορούμε να τη σερβίρουμε μαζί με μακαρόνια ή να τη χρησιμοποιήσουμε για παστίτσιο και μουσακά. Αυτή ήταν η συνταγή μου και μέχρι την επόμενη φορά σας εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά.